Γεια σας, σήμερα θα πλύνουμε τη τσάντα μου από την καινούρια και από την παλιά. Έχω αγοράσει ένα καινούρια τώρα και η παλιά θα την πλύνουμε. Αλλά δεν θα την πετάξουμε γιατί θέλουμε να θυμόμαστε και τα παλιά μας όνειρα. Έχω βάλει ήδη σε νερό, έχω βάλει λίγο σάμπουα, έτσι για να πάρει ωραία θέση. Τώρα βάζουμε εδώ την κάμερα. Πάμε να βάλουμε λίγο ακόμα σάμπουα. Θα βάλουμε αυτό. Κανονικό να είναι, απλά σαμπουά. Τώρα και να είναι, λίγο θα την πλένουμε. Και μετά θα τις δείξω. Και την καινούργια, αλλά και την παλιά. Και μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή. Τώρα την πλένουμε έτσι την πλένουμε. Κάτσε να βάλουμε λίγο νερό για να γίνει λίγο πιο σαμπουίνι. Βάζουμε και λίγο εδώ. Νομίζω δεν με βλέπετε πολύ καλά, είμαι και λίγο φωτούλα. Αυτό σαν να μην το ακούσατε. Για όσοι νομίζετε ότι το πλένω κανονικά στην πανιέρα, το πλένω στο μαροκίτι. Για λίγο. Δεν ξέρουμε τι πλύνουν εδώ όλοι. Αλλά εγώ τώρα βρήκα δεν το πλύνω. Δεν έφυγε και κάπου άλλο. Βαριέμαι να την πλύνω. Αλήθεια. Και μπορώ να κάνω ένα δεύτερο βίντεο μέχρι να την πλύνω. Ξαναεπανέρχομαι. Γιατί τώρα να μην είναι και τόσο βαρετό το βίντεο, γιατί θα την πλύνω καλύτερα τώρα. Και όταν την πλύνω θα την βρέξω λίγο. Αλλά όταν την βρέξω θα σας πάρω μαζί μου να τη δείτε. Οκ. Και τώρα τη βρέχω. Θα την κάνω και έτσι. Αλλά όταν τη τελειώσω θα σας πάρω μαζί. Και τώρα να... εδώ. Καλά. Επανέρχομαι σε λίγο. Και τώρα η πανίτσα. Και να και τσάδι μου που το πλύναμε, αλλά δεν το πλύνουμε πολύ έτσι. Να. Κάτσε το μου. Νάτι. Και θα δείτε τώρα και την καινούρια τσάντα. Περνάτω. Και να τη. Βλέπετε, να τη. Λοιπόν. Αυτό είναι το βίντεο. Άμα σας άρεσε βάλτε like, κάντε μια εγγραφή, πατήστε το κόκκινο κουμπάκι ή το κάπανο γονάκι για να μην ξεχάσετε που δεν μας βιντεάκι όταν βγάζω. Και μπορεί να βγάλω ένα βίντεο μετά με site. Πώς έκανε και πώς το λένε αυτό καλέ, ο ξάδερφός μου, ταξιάρχης Δημητρίου. Να πάτε να το δείτε αυτό το κανάλι, είναι ωραίο. Εγώ βγάζω το πρώτο βίντεο. Bye, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.